Κάποτε. Ήμασταν ψάρια. Και η ιστορία μας δίδαξε πως με το ρεύμα πάνε μόνο τα νεκρά. Τώρα πια δεν είμαστε. Όμως συνεχίζουμε να ψαρώνουμε. Στην εποχή αυτή της πληροφορίας, πρώτος στην κούρσα βγαίνει αυτός που φωνάζει πρώτος, ακριβώς μόλις τερματίσει. Ασχετά αν ο διπλανός του τερμάτισε νωρίτερα. Θα ακουστεί αυτός που θα φωνάξει σε κάθε περίπτωση πιο δυνατά και όχι αυτός που έχει δίκιο. Η γλάστρα αυτή την περίοδο είναι ο πρωταγωνιστής του έργου και όχι ο ενδιαφέρον καλογραμμένος χαρακτήρας μόνο και μόνο γιατί είναι διαρκώς παρούσα επί σκηνής. Εμείς είμαστε ορφανοί. Μας δουλεύαν από το δημοτικό ως παράξενα παιδιά. Όταν μεγαλώναμε, μας αποκαλούσαν μπάσταρδους, αργότερα φρικιά και ανώμαλους. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη προσφυγιά από την ορφάνια. Δεν έχω ανάγκη την ασφάλεια καμίας κοινωνίας και καμίας αστυνομίας. Κάθε πολιτική με πολλούς ακόλουθους θα είναι πάντα εναντίον του ανθρώπου, γιατί ο άνθρωπος δεν γνωρίζει πως το καλό του δεν είναι ανεξάρτητο από τον υπολείπον. Ακόμα τουλάχιστον ας είμαστε επικείς, άλλωστε σε σύγκριση με την ιστορία του πλανήτη, είναι σαν να ήταν χθες που ήμασταν ακόμα ψάρια. Κάποτε, θέλαμε περισσότερο από το οτιδήποτε άλλο να είμαστε πουλιά. Για να ταξιδεύουμε, όταν χρειάζεται να αποφύγουμε τον εκάστοτε θανατερό χειμώνα. Χωρίς να μας δείχνουμε το δάχτυλο για το χρώμα, τη μύτη, τα μάτια, τα μαλλιά μας ή την προφορά μας. Για να είσαι ψάρι πρέπει να κολυμπάς. Για να είσαι πουλί πρέπει να πετάς. Για να είσαι άνθρωπος πρέπει να μάθεις να αγαπάς. Να μην ξεχνάς. Ήμασταν, είμαστε και θα είμαστε σαν το φυγά πάντα. Πνιγόμαστε κάθε φορά ενώ προσπαθούμε να περάσουμε τα οικονομικά του σύνορα για να βρούμε ειρήνη. Πεθαίνουμε κάθε λεπτό από δίψα για νερό και ηρεμία. Μας δολοφονούν κάθε μέρα με σφαίρες, έξυπνες βόμβες, έξυπνες διαφημίσεις και τεχνητές ασθένειες. Μπαίνουμε από την πόρτα και μας διώχνουν απρόοπτα από το παράθυρο. Πηδάμε και πέφτουμε στην καρότσα ενός φορτηγού, φορτωμένου με άχυρο. Προσγειωνόμαστε συχνά στα μαλακά, μα πέφτουμε καθημερινά. Σταματούν το όχημα φύλακες προστάτωσης μάλλον αισθητικής, αφού μας ζητούν χαρτιά κρίνοντάς μας από τα ρούχα και τα μούτρα μας. Και δεν έχουμε αυτά που θέλουν. Μας λένε λαθρέους και δεν καταλαβαίνουμε καν τη λέξη. Μας πετούν κάτω, μας δένουν, μας παρατάνε στο λιοπύρι να ψινόμαστε σαν πιάτο κάποιου αρπακτικού. Μα πόσες φορές μας φάγανε τα σηκώτια οι γήπες. Πού τη βρίσκουμε τόση ψυχραιμία μέσα στον πανικό και τα αίματα να λύνουμε κάθε φορά τα δεσμά. Περνάει ένα λεωφορείο, μπαίνουμε μέσα, μας ζητούν εισιτήριο και δεν έχουμε. Μας πρόχνουν οι ίδιοι συνεπιβάτες μας έξω. Πέφτουμε, χτυπάμε και κάθε πληγή πονάει περισσότερο το καλοκαίρι όταν δεν είσαι μέσα στη θάλασσα και το μόνο μπάνιο είναι στον υδρότα. Μα πρέπει να φτάσουμε και κλέβουμε τα αγροτικά από παππούδες και τότε μας κυνηγάει ολόκληρο το χωριό με δάδες, σπαθιά και σταυρούς. Τα παρατάμε σε μια άκρη, σε ένα χωράφι, τρέχουμε. Γι' αυτό μας βλέπεις κουρασμένους. Ήρθαμε ξυπόλυτοι ως εδώ. Τρέχουμε με την ψυχή και τα διαμάδια μας στο στόμα. Εδώ δεν χωράμε, εκεί δεν χωρούσαμε. Εδώ ξένοι, εκεί. Πλέον ξένοι, δεν ανήκουμε εδώ, εκεί δεν ανήκαμε ποτέ!